Γεια σας φίλοι μου! Είμαστε πάλι εδώ στο κανάλι μου Cooking with Helen, στη κουζίνα μου να μαγειρέψουμε άλλη μία τέλεια, εύκολη και πάρα πολύ γρήγορη συνταγή να τη φτιάχνετε τα απογεύματα για να έχουν τα παιδιά σας την άλλη μέρα ένα κολατσιό και ένα σνακ στο σχολείο. Αλλά επίσης, τη συγκεκριμένη συνταγή είναι πάρα πολύ καλή για κέρασμα, για μπουφέ σε πάρτι, chocolate muffins cake, σοκολατένια muffin cake. Είναι πάρα πολύ γρήγορα, δεν θα χρειαστούμε ούτε μίξερ, τίποτα, θα τα δουλέψουμε μόνο με το αναδευτήρι. Θα σας δείξω εγώ τα υλικά, θα σας τα πω, αλλά να ξέρετε, κάνω διπλή δόση. Εγώ στην περιγραφή βέβαια θα σας γράψω κανονικά τη δόση, μία δόση και εσείς κάντε όσες δόσεις θέλετε. Να ξέρετε απλά ότι η μία δόση είναι 12 κεκάκια. 12 κεκάκια μέσα σε χαρτάκια, τέτοιο κεκάκι, 12 κεκάκια ατομικά. Αν κάνετε διπλή δόση, 24 κεκάκια. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Σε ένα μπολ θα βάλουμε τα υγρά στοιχεία. Σε ένα άλλο μπολ θα βάλουμε τα στερεά και μετά θα τα ανακατέψουμε. Έχουμε δύο ποτήρια, η συνταγή είναι σε ποτήρια, άρα θα διαλέξετε ένα ποτήρι και σύμφωνα με αυτό θα είναι η μεζούρα σας για να μετρήσετε και τα υπόλοιπα υλικά σας. Άρα βάζουμε δύο ποτήρια ξινόγαλα. Αν δεν βρίσκετε ξινόγαλα, όπως και εγώ αυτή τη στιγμή δεν έχω ξινόγαλα, έβαλα σε ένα ποτήρι, σε δύο βασικά γιατί είναι διπλή δόση, δύο ποτήρια, έβαλα λίγο χυμό από λεμόνι και έχει ξινόγαλα. Το ρίχνουμε στο μπολ μας. Δύο αυγά. Θα τα χτυπήσουμε λίγο. Θα τα προσθέσουμε και αυτά μέσα. Λοιπόν, έχουμε μισό ποτήρι λιωμένο βούτυρο, άρα επειδή κάνω διπλή δόση, ένα ποτήρι λιωμένο βούτυρο. Πάμε να μην καώ κιόλας γιατί πριν το ζέστανα. Και μέσα στα υγρά στοιχεία θα βάλουμε και τη ζάχαρη για να μας λιώσει κιόλας. Γιατί άμα τη βάλετε στα στερεά δεν θα λιώσει πολύ καλά. τα ξεχνάω κι εγώ. Πού να τα θυμηθώ απ' έξω. Είναι 3 τέταρτα ποτηριού ζάχαρη. Άρα ουσιαστικά μιλάμε για 1,5 ποτήρι ζάχαρη. Εγώ βάζω καστανή. Γενικά στα αγγλικά χρησιμοποιώ καστανή ζάχαρη, όπως θέλετε φυσικά. Χρησιμοποιήστε ό,τι ζάχαρη θέλετε. Τώρα όλα αυτά τα υγρά υλικά θα τα ανακατέψουμε. Να λιώσει καλά η ζάχαρη. Είναι και ζεστό το βούτυρο που βάλαμε, άρα κατευθείαν θα λιώσει, δεν θα έχουμε θέμα. Κάνω πολύ συχνά κεκάκια, γιατί είναι πολύ βολικά. Τα δίνετε και στο σχολείο, τα τρώτε και το απόγευμα με το καφεδάκι σας. Δεν είναι μόνο το κέικ, το ατομικό για τα παιδιά, για όλους μας, γιατί είμαστε και εμείς παιδιά. Λοιπόν, αυτό τώρα είναι έτοιμο. Θα το αφήσω στην άκρη, γιατί θέλω να δουλέψω λίγο και τα στερεά. Θα χρησιμοποιήσουμε αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Αλλά για να φουσκώσει και λίγο το κεκάκι, θα βάλουμε μέσα μαγειρική σόδα. Έχουμε ένα ποτήρι και 3/4 ποτηριού αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Επί δύο θα το κάνετε. Αν θέλετε, μπορείτε να το κοσκινήσετε κιόλας, έτσι θα αφρατέψει πιο πολύ, θα είναι πιο αφράτο το κεκάκι. Θα βάλετε μαγειρική σόδα. 2 κουταλάκια του γλυκού. Είναι αρκετά. Τι να ανοίγει. Δεν ανοίγει. Έτσι. 1, 2. 2 κουταλάκια του γλυκού είναι αρκετά για το αλεύρι που χρησιμοποιούμε. Θα βάλετε πολύ λίγο αλάτι. Μισό κουταλάκι. Θα τα ανακατέψετε αυτά τώρα όλα πολύ καλά με το αλεύρι. Είναι το αλεύρι με τη σόδα. Τώρα θα προσθέσετε, επειδή θέλουμε τα κεκάκια μας να γίνουν σοκολατένια, μπορείτε να τα αφήσετε και λευκά, κανονικά. Μπορείτε επίσης, πολύ ωραία το έχω κάνει, με χρώματα ζαχαροπλαστικής. Βάλετε λίγο χρώμα ζαχαροπλαστικής στο υγρό στοιχείο και θα γίνει κατευθείαν το μείγμα σας με χρώμα. Θα προσθέσουμε κακάο. Θα το βάλουμε και αυτό για να γίνουν σοκολατένια. Θα το ανακατέψουμε. Και τώρα μπορείτε να προσθέσετε ό,τι chocolate chips θέλετε. Εγώ επειδή δεν έχω σήμερα σοκολατάκια, γιατί τη τρούφα που έχω θα τη χρησιμοποιήσω για πάνω από το κεκάκι, θα προσθέσω cookies.
μπισκότα cookies. Μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε. Μπορείτε να λιώσετε, όχι να λιώσετε, να τρίψετε κουβερτούρα σοκολάτα. Μπορείτε να βάλετε κονφλέικς. Έχω βάλει σοκολατένια κονφλέικς μέσα. Εγώ θα βάλω 3 μπισκοτάκια cookies. Τα έχω σπάσει λίγο. Μια χαρά είναι και αυτά. Τα κεκάκια είναι πολύ ελεύθερη επιλογή σας. Ό,τι και να βάλετε μέσα θα γίνουν καταπληκτικά. Τώρα έχουμε έτοιμα τα στερεά. Φέρνουμε και τα υγρά. Θα προσθέτουμε, θα φέρω και τη Μαρίς, θα προσθέτουμε σιγά σιγά τα στερεά στα υγρά και θα ανακατεύουμε. Ρίχνουμε και το τελευταίο, όπα, εδώ. Άμα θέλετε, όλο το μείγμα αυτό μπορείτε να το βάλετε σε μια φόρμα του κέικ και να κάνετε ένα μεγάλο κέικ. Το έχουμε ανακατέψει. Είναι έτοιμο και τώρα θα φέρω τις φόρμες, θα ανάψω και το φούρνο στους 180 βαθμούς να ζεσταίνεται για να γεμίσουμε τις φόρμες και να τις βάλουμε να τα ψήσουμε τα κεκάκια. Έχουμε φέρει τις φόρμες μας για να σας δείξω κιόλας. Μπορείτε να βάλετε σε κάθε φόρμα ένα χαρτάκι. Εγώ έχω και το Μίκι εδώ, αλλά επειδή δεν με έφτασα τα χαρτάκια, επειδή πλησιάζουν και τα Χριστούγεννα, μην το ξεχνάμε αυτό, έβαλα και χριστουγεννιάτικα χαρτάκια. Καλό είναι να βάλετε χαρτάκια, ώστε κάθε ένα θα μπει μέσα κανονικά η ζύμη και θα το τυλίξει το χαρτάκι και μπορούμε να τα προσφέρουμε με το χαρτάκι για να τα φάνε τα παιδιά και ο καθένας μας. Θα πάρετε 2 κουτάλια, έτσι πως είναι, θα παίρνετε μείγμα και θα βάζετε μέχρι τα 3/4 της θήκης, εδώ πέρα. Τα 3/4 για να μπορέσουν και να έχουν και χώρο για να φουσκώσουν προς τα πάνω. Μην ξεχυλήσουν, μην τα γεμίσετε μέχρι πάνω. Θα τα γεμίσω όλα και θα σας τα δείξω. Σε περίπτωση που δεν έχετε φόρμα για κεκάκια, επειδή παλιότερα έπαιρνα μόνο τα χαρτάκια, μπορείτε να τα γεμίσετε, να τα βάλετε σε ένα ταψάκι, απλά να ξέρετε ότι θα απλώσουν. Δεν θα είναι αυτά τα κεκάκια τα όρθια, θα απλώσει το μείγμα, θα ψηθούν, θα είναι μια χαρά. Απλά δεν είναι ακριβώς όπως η φόρμα. Αυτό. Θα τα κάνω όλα και στο τέλος θα σας τα δείξω πώς θα τα στολίσουμε και από πάνω για να τα βάλουμε να ψηθούν. Γεμίσαμε τις θηκούλες, είναι έτοιμα τα muffin cake μας. Θα βάλουμε από πάνω, καλά ο καθένας βάζει ό,τι θέλει, εγώ θα βάλω χρωματιστή τρούφα, έχω και σοκολατένια τρούφα άμα θέλετε και εσείς βάλτε ό,τι θέλετε από πάνω για να γίνουν έτσι χαρούμενα και ευπαρουσίαστα για τα παιδιά. Έχουμε βάλει και έχουμε προθερμάνει και το φούρνο μας στους 180 βαθμούς, όλο το φούρνο. Και θα τα ψήσουμε τα κεκάκια μας για 15 λεπτάκια. Θα δείτε κι εσείς ότι σε 15 λεπτά θα έχουν γίνει, δεν χρειάζεται παραπάνω, είναι πολύ μικρά άλλωστε. Και είμαστε έτοιμοι να τα ψήσουμε πάρα πολύ γρήγορα, 10 λεπτάκια να το φτιάξουμε το μείγμα, 10 λεπτάκια να το γεμίσουμε, 15 λεπτάκια να το ψήσουμε. Τίποτα δηλαδή, σε μισή ώρα έχουμε έτοιμα κεκάκια. Πάμε να τα ψήσουμε και θα είμαι εδώ στο τέλος για να τα δοκιμάσουμε. Χωρίς κανένα ατύχημα αυτή τη φορά. Τα κεκάκια μας έχουν ψηθεί, έχουν γίνει πάρα πολύ λαχταριστά. Κοιτάξτε να δείτε πόσα έχουν γίνει και τι μεγάλα που έγιναν. Κοιτάξτε, τι όμορφα που είναι. Και με τις χρωματιστές μπαλίτσες από πάνω, με την τρούφα, γίνανε πάρα πολύ όμορφα. Τα κόκκινα είναι λίγο πιο χαρούμενα, επειδή στα μπλε βάλαμε σοκολατένια τρούφα, δεν είναι τόσο χρωματιστά από πάνω. Θα ρίξουμε και λίγο άχνη ζάχαρη, έτσι για να γίνουν πιο όμορφα. Έτσι από πάνω, όπως σαν χιονισμένα, εγώ παρακαλάω να έρθουν τα Χριστούγεννα, φέτος να χιονίσει έτσι, όχι πολύ χιόνι, έτσι λίγο να το χαρούμε. Νομίζω τα παιδιά σας, καλά και εσείς οι ίδιοι, γιατί και εγώ θέλω και είναι λαχταριστά για να τα φάω, αλλά θα περιμένω τα παιδιά μου που θα ενθουσιαστούν. Εύχομαι να σας άρεσε η συνταγή μου, να τη δοκιμάσετε κι εσείς, να τη φτιάξετε, να κάνετε ένα like, ένα sub, να πατήσετε και το κουδουνάκι, να σας έρχονται ειδοποιήσεις όταν εγώ ποστάρω μία συνταγή. Θέλω πάρα πολύ να μου στείλετε φωτογραφίες και να τις ποστάρω στη κοινότητα, για να τις δούνε και ο υπόλοιπος κόσμος. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να
είστε καλά, να περνάτε καλά, να μαγειρεύετε συνέχεια. Γεια σας φίλοι μου, γεια σας!